σημάδια ότι η γάτα σου έχει τροφική αλλεργία. Αν ξύνεται, γλύφεται υπερβολικά, κάνει συχνά δερματικά και συμπτώματα από το γαστροεντερικό όπως εμετούς και μαλακά κόπρανα, μπορεί να μην είναι μια απλή ευαισθησία, αλλά να είναι τροφική αλλεργία. Στην περίπτωση αυτή, το πιο σημαντικό είναι να κάνουμε μια σωστή δίαιτα αποκλεισμού με υποαλλεργική τροφή και ιδανικά με υδρολυμμένη πρωτεΐνη, δηλαδή με πρωτεΐνη που έχει σπάσει σε πολύ μικρότερα κομματάκια, ώστε ο οργανισμός να έχει μικρότερη πιθανότητα να την αναγνωρίσει ως αλλεργιογόνο. Εγώ χρησιμοποιώ αυτή την υποαλλεργική τροφή με υδρολυμμένη μονοπρωτεΐνη ψαριού, γιατί δίνει το χρόνο τόσο στο δέρμα όσο και στο έτερο να ηρεμήσουν. Αυτό όμως που μου αρέσει εδώ είναι ότι υπάρχουν compatible treats, έτσι ώστε το γατί σας να μην στερείται τίποτα, ακόμα και αν κάνει υποαλλεργική διατροφή. Και πιστέψτε με, θα σας λατρέψει. Εσείς έχετε δει τη γάτα σας να γλύφεται υπερβολικά ή να κάνει τερματικά? Γράψτε μου στα σχόλια.